Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιοκτέιλ σε 2 λεπτά και για μια ακόμη φορά έχω την ευτυχία να μοιράζομαι αυτή τη στέγη όχι με το Παπαζήσι. Ναι, πάρε το ποτηράκι τώρα, μπορεί να μου. Όχι ρε. Και σε αυτό το επεισόδιο έχω την ευτυχία να φιλοξενώ μια πολύ καλή μου μαθήτρια. Τίνα Σάρδιες, κυρίες και κύριοι. Χαίρετε! Τίνα, πες μας σε παρακαλώ πολύ, πότε ήσουν μαθήτρια εδώ στην Παρακάτεμη? Όταν ήσουν ακόμα αυστηρός και δεν ήσουν τόσο φλόρος. Μπορείτε να βρείτε την Τίνα στο μοσαϊκό στη Γλυφάδα, αλλά βεβαίως το πιο σημαντικό πράγμα από όλα και ο λόγος που είμαι πάρα πολύ περήφανος είναι μέσα στους 3 φιναλίστ του διαγωνισμού του Bacardi Legacy. Είμαι. Τίνα, τι θα δούμε σήμερα? Θα δούμε το κοκτέιλ με το οποίο πέρασα στους 3 φιναλίστ για το Bacardi Legacy, το οποίο το έχω ονομάσει El Anciano. Τίνα, πες μας σε παρακαλώ πολύ πώς εμπνεύστηκες το El Anciano. Το εμπνεύστηκα από μια συνταγή που ονομάζεται La Casansara, η οποία πίνανε οι Κουβανοί αντάρτες τον καιρό του πολέμου ανεξαρτησίας μεταξύ Κούβας και Ισπανίας. Πάμε λοιπόν να δούμε από την Τίνα την κλασική συνταγή του La Casansara και στη συνέχεια την δική της εκδοχή, το El Anciano. Το El Anciano. Το El Anciano. Το El Anciano. Ας δούμε λοιπόν μια ζεστή εκδοχή του La Casansara. Θα σερβίρουμε το κοκτέιλ μας σε ποτηρί Brandy Balloon Snifter. Προθερμαίνουμε το ποτηρί. Θα χρησιμοποιήσουμε 2 Blazer Max για να κάνουμε ρόλ το κοκτέιλ μας. 20 ml σιρόπι μελιού, 20 ml φυσικό χυμό λεμονιού. Θα συνεχίσουμε με λευκό ρούμι, Bacardi Carta Blanca, 50 ml και συμπληρώνουμε την αλκοολική μας βάση με 20 ml λευκό Overproof. Flame on. Σερβίρουμε το κοκτέιλ μας στο ποτηρί και γαρνίρουμε με μια τεράστια φλούδα από λεμόνι. Αυτό λοιπόν είναι το La Casansara. Χρήστο. Πάμε λοιπόν να δούμε το El Anciano. Πόσο εύκολο είναι να φτιάξετε εσείς, ναι εσείς, στο σπίτι, στο μπαρ, την έπαυλη, την κουζίνα, στο μπάνιο, το El Anciano. Παγώνουμε το double old fashion μας. Παγώνουμε το shaker μας. Ξεκινάμε με 15 ml σιρόπι αγάβης, 25 ml φρεσκοστυμμένο χυμό lime, 20 ml Cazadores Blanco tequila αρωματισμένη με πράσινο sencha. Είναι τόσο εύκολο που μπορείς να το κάνεις και εσύ σπίτι με λίγο Lipton πράσινο τσάι. Και το τελείωμα 45 ml Bacardi Carta Blanca. Και για έξτρα φρεσκάρα θα βάλουμε 2-3 φρέσκα φύλλα δυόσμου. Ήρθε η ώρα για shake. Έχουμε βάλει καινούργιο παγό στο ποτήρι μας και δίπλο σουρώνουμε. Δεν ξεχνάμε να γαρνίρουμε με μια σεξι κορυφή δυόσμου. Και για το μάτι τρίβουμε λίγο γαρίφαλο από πάνω. Σήμερα λοιπόν είδαμε ένα κλασικό La Casansara από την Τίνα και ένα El Anciano από τον Χρήστο. Τι λες, Μα ο Χρήστος το έκανε. Μην ξεχάσετε λοιπόν να κάνετε subscribe στο κανάλι στο YouTube για να ενημερώνεστε για όλα τα τελευταία βίντεο που κάνουν τα παιδιά εδώ στο Παρακάτεμι. Δείτε τα βίντεο που είναι από κάτω και περιμένουμε τα δικά σας σχόλια για συνταγές που θέλετε να δείτε. Μέχρι τότε λοιπόν από την Τίνα και από εμένα τα λέμε σύντομα. Σύντομα.